η Ένωση Συνταξιούχων, το MVC, κάνει το εξής, ενιαίο δίκτυο συνταξιούχων, για να το πούμε με όλη του την ονομασία. Για άλλη μια φορά υπενθυμίζει στην νέα υπουργό, την κυρία Δόμνα Μιχαηλίδου, την νέα υπουργό εργασίας, ποια είναι τα αιτήματα, ποιες είναι οι προτάσεις για την αύξηση του εισοδήματος των συνταξιούχων. Ουσιαστικά αυτό το δελτίο τύπου, όπως λέει ο κύριος Νίκος Χατζόπουλος, στην ουσία δείχνει τον Πρωθυπουργό, γιατί σε αυτόν τα υπενθυμίζει όλα αυτά, τα οποία ζητάει και από την κυρία Δόμνα Μιχαηλίδου, από την οποία μάλλον, κύριε Χατζόπουλε, από ό,τι καταλαβαίνω, και συνάντηση θα ζητήσετε πάρα πολύ σύντομα, με όλα σας αυτά τα αιτήματα και τις προτάσεις για αύξηση του εισοδήματός σας. Αλλά εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο πριν πάτε σε αυτό. Αυτά τα μέτρα που ανακοινώθηκαν για την αντιμετώπιση της ακρίβειας σας ικανοποιούν, έτσι θα το ρωτήσω? Φυσικά όχι. Όχι μόνο τους συνταξιούχους, αλλά και όλους τους Έλληνες πολίτες. Δεν είναι μέτρα αυτά. Κατά τη γνώμη τη δικιά μας, τα μέτρα είναι ξεκάθαρα. Ρίχνει στις τιμές για να μπορεί ο κόσμος να ψωνίσει. Είναι απλά πράγματα. Τώρα μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Αυτή είναι η θέση μας, έτσι. Δεν είναι δικιά μας θέση. Είναι όλων των, όπως είπα, του ελληνικού λαού. Ρωτήστε, πάρτε, κάνετε ένα γκάλο που σε 100 άτομα, το 99% θα σας πούν αυτό. Σας λέω κι εγώ. Ωραία. Πιο απλά, ρίχνει στις τιμές. Τέλος. Μέχρι εκεί. Για να μπορεί ο κόσμος να πάει να ψωνίσει. Τι είναι το πιο απλό για να μπορείς να ζήσεις? Όταν πας στο σούπερ μάρκετ και έδινες 100 ευρώ και τώρα με τα ίδια πράγματα δίνεις 170, θα μπορείς να πας? Είναι απλά πράγματα. Όχι. Τώρα πια έχει καταντήσει το σούπερ μάρκετ να είναι ένα κατάστημα για πάρα πολλούς που πας για να κάνεις οφθαλμόλουτρο, να συγκρίνεις τιμές, να κάνεις κουτσομπολιό, παίρνεις αυτά που σου χρειάζονται, τα απολύτως απαραίτητα και φεύγεις, έτσι. Μα δεν μπορείς να πάρεις και αυτά. Δεν μπορείς να πάρεις και αυτά. Όταν ένα συνταξιούχος παίρνει 500 ευρώ, πέστε μου τι θα πάρει? Τα φαρμακά του. Εάν έχει νίκη, δεν έχει πληρώσει ποτέ του, ΔΕΗ. Πώς θα πληρώσει ο άνθρωπος? Κάνει διακανονισμούς στους διακανονισμούς. Είναι απλά τα πράγματα εμείς. Γιατί κάναμε συγκεκριμένες προτάσεις? Να μπορούμε να ζήσουμε. Και είναι το θέμα μας. Και αν θέλετε να πω από τα 11 που καταθέσαμε, τα 3-4 που είναι τα πιο σοβαρά, όχι και τα άλλα δεν είναι προς Θεού έτσι, αλλά αυτά λύνε εν μέρη την πείνα του συνταξιούχου, να το πω απλά. Εμείς λέμε απλά να επαναφέρουμε το ΕΚΑΣ, να επαναφέρουν, συγγνώμη, έκανα λάθος, να επαναφέρει η κυβέρνηση το ΕΚΑΣ. Θυμάστε πάρα πολύ το ΕΚΑΣ, το δίναμε τότε. Δινόταν τότε μέχρι και 230 ευρώ το μήνα. Αν κάποιος έπαιρνε 570 συν το 230, πήγαινε 7. Συν την επικουρική του πήγαινε 8. Όχι θα ζήσει. Αλλά το 470 με το 8 έχει μεγάλη διαφορά, όπως καταλαβαίνετε. Mm. Δεύτερο θέμα πολύ σημαντικό. Κατάργηση προσωπικής διαφοράς. 750.000 κόσμος δεν πήρε 1 ευρώ. Πήρε τα ψίχουλα 100, 150, 200. Μια φορά. Δεν πρέπει να καταργηθεί. Όταν ο κ. Μητσοτάκης το έλεγε, αν θυμάστε προεκλογικά, ότι θα καταργήσει τον νόμο Κατρούγκαλο. Και μάλιστα να σας πω και κάτι άλλο που είναι πολύ σημαντικό. Στη Βουλή, πριν τις γιορτές, που υπήρχε το μήνυμα ασφαλιστικό, είχαμε καλεστεί και στον δίκτυο. Και είπα δύο πράγματα. Ένα είναι, λέω, η κατάργηση προσωπικής διαφοράς, και ένα για την εισφορά αλληλεγγύη. Και μου λέει, παίρνει το λόγο ο κ. Γεωργιάδης και λέει, δεν δεσμεύτηκε ο κ. Πρωθυπουργός για το θέμα αυτό. Και λέω, κύριε Γεωργιάδη, όταν είπε να καταργήσει τον νόμο Κατρούγκαλο, αυτά τα δίνει ο νόμος Κατρούγκαλο. Τι να καταργήσει? Το χαρτί του νόμου. Αυτά έλεγε ο νόμος. Απέναντι στους συνταξιούχους είναι η προσωπική διαφορά. Αυτά έλεγε. Τα έλεγα εγώ. Τρίτο θέμα. Ένα από τα πολύ μεγάλα θέματα είναι η εισφορά αλληλεγγύης. Η εισφορά αλληλεγγύης είναι σε 750.000 συνταξιούχους και με το 3% είναι άλλες 120.000.
Άρα θα πάμε πάνω, θα αγγίξουν τις 900.000 που έχουμε εισφοράει δαγκίες. Και τι είπαμε, να καταργηθεί η εισφοράει δαγκίες και να επιστραφούν τα χρήματα. Το 3% πρώτη... πόσο είναι, 10 ευρώ, 20 ευρώ, πόσο είναι. Θα σας πω και μετά, θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Ναι. Η εισφοράει δαγκίες πρέπει να καταργηθεί και να πάρουμε πίσω τα χρήματά μας. Ισχύει από 1η-8 του 10. Έχουμε φτιάξει ειδικό πρόγραμμα στο NBC, στο ενιαίο δίκτυο συνταξιούχων, που βγάζουμε τις διαφορές που διεκδικεί κάποιος. Είναι 9,5 δις στην Τράπεζα Ελλάδος, είναι ένας συνταξιούχος που δημοσίου και τσάι γιατρός, γιατί έχει και στην επικουρική ΕΑΣ, και είναι για το διάστημα αυτό, είναι 72.400 να πάρει πίσω ο άνθρωπος. Φανταστείτε ότι και αυτό κάθε μήνα πάμε συν 500 ευρώ. Δεν σταματάει. Και τη στιγμή που τα λεφτά αυτά είναι στην Τράπεζα Ελλάδος, γιατί να πάρουμε τα χρήματα πίσω. Γιατί να τα πάρετε, χρήματα? Δημοσιονομικό κόστος. Αφήστε τα εκεί τα 9 δις μαξιλάρι. Δεν έχουν σημασία τα 120 δις που έχουν κοπεί. Δεν είναι έτσι. Να σας εξηγήσω. Μέχρι σήμερα. Μωρέ, εγώ το ξέρω ότι δεν είναι έτσι. Απλά. Έχουμε πληρώσει εμείς συνταξιούχοι 140 δις. Αυτό είναι ένα μνημονιακό μέτρο. Το μνημόνιο καταργήθηκε. Δηλαδή καταργείται το μνημόνιο για ό,τι θέλει η κυβέρνηση. Για τους συνταξιούχους γιατί δεν το καταργεί. Γιατί δεν δίνεται τα λεφτά μας πίσω που είναι δικά μας χρήματα. Είναι πάρα πολύ απλό θέμα αυτό. Επίσης, το 6%, να σας κάνω ένα παράδειγμα σας παρακαλώ για να σας βοηθήσω. Ναι. Αν δείτε αυτό που έγινε με την εισφορά αλληλεγγύης και με το 3% είναι ένας συνταξιούχος που παίρνει μεικτά πάντα μιλάμε έτσι 1.690 ευρώ και κάνουμε επί 3% που πήρε την αύξηση η σύνταξη γίνεται 1.740,7. Όταν του βάζεις το 6% γιατί αλλάζει από 3 γίνεται 6% πάνω από 1.700 ευρώ πάει 104,44 μείον 50,7 που πήρε. Αυτός ο άνθρωπος είναι χρεωμένος μείον 53,74 ευρώ. Μιλάμε για πολλές χιλιάδες κόσμος. Αντί να πάρει αύξηση. Και δεν σας βάζω και τη διαφορά του 6%. Δεν σας βάζω του ΕΟΠΗ εννοώ. Δεν σας βάζω για το φόρο. Άρα μεγάλος αριθμός συνταξιούχων. Αντί να πάρουν αύξηση, χάσανε. Επίσης, είναι πάρα πολλοί συνταξιούχοι που είχαν 1.390 με το 3% πήγε πάνω από 1.400 και είναι σχεδόν όλοι το δημόσιο γιατί ήταν στο μετέχνιο να το πω απλά για να φτάσει τα 1.400 να πάει η φορά ηλεγγύης. Άρα μπαίνει ζητήματα σοβαρά και πρέπει άμεσα αυτό να καταργηθεί. Ένα άλλο θέμα είναι η κατάργηση του 6% για τον ΕΟΠΗ σε όλες τις συντάξεις κύριες και επικουρικές. Ζητάμε αυτό το 6 να γίνει 4 και να γίνεται μόνο όπως ήταν παλιά σε μία σύνταξη από αυτές που έχουμε τη μεγαλύτερη. Επίσης 13η σύνταξη. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι τον Μάη του 19 η προηγούμενη κυβέρνηση ψήφισε τη 13η σύνταξη. Ήταν 500 ευρώ για κάθε συνταξιούχο, 1,1 δις το κόστος και αν θυμάστε ο κύριος Μητσοτάκης τότε που ήταν αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης είπε μην το παίρνετε, είναι ψίχουλα, αλλά το ψήφισαν. Και όταν έγινε κυβέρνηση το κατήργησε. Με αποτέλεσμα σήμερα να έχουμε χάσει 4,4 δις από μόνο τη 13η σύνταξη. Είναι μεγάλο ζήτημα και αυτό. Επίσης, ένα μεγάλο θέμα που πρέπει να το δούμε είναι η συντάξη χειρίας. Σημαντικό θέμα. Να σας πω γιατί είναι σημαντικό. Πέθανε ένας από τους δύο συνταξιούχους. Πάμε να πάρει τη σύνταξη. Παίρνει το 70% για 3 χρόνια. Γιατί στα 3 χρόνια να γίνει το μισό του 70. Για ποιο λόγο, πέστε μου, δεν είναι πληρωμένες στις ασφαλιστικές φορές. Γιατί να δίνεται μόνο μία εθνική σύνταξη και να μην γίνονται δύο. Αφού είναι πληρωμένες, είναι δικά μας χρήματα. Είναι ξεκάθαρα αυτά τα πράγματα που σας λέω. Επίσης, μπαίνει ένα μεγάλο ζήτημα, σας παρακαλώ πολύ. Μόνο εμείς το έχουμε καταθέσει. Αναλογική σύνταξη. Τι εννοούμε αναλογική σύνταξη. Είναι συνταξιούχοι. Που έχουν εργαζόμενοι μάλλον, που έχουν 1.000 ένσημα, 2.000, 3.000, 4.000 ένσημα. Και αυτοί δεν έχουν τις προϋποθέσεις να πάρουν τη σύνταξή τους οι άνθρωποι. Είναι 67 χρονών και δεν έχουν τα 4,5. Δεν πρέπει να πάρουν την αναλογία αυτά που έχουν πληρώσει.
Γιατί στις ευρωπαϊκές χώρες γίνεται ακριβώς αυτό που λέμε εμείς? Στην Αμερική, στον Καναδά, στην Αυστραλία, για ποιο λόγο να μην γίνει? Και γιατί να χαθούν οι εισφορές των ανθρώπων αυτών? Από ό,τι καταλαβαίνετε, βάζουν και ζητήματα σαν δίκτυο. Γιατί γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Και γιατί δεν είναι σημαντικό αυτό που μιλάτε, που λέτε για την κατάργηση των 100 ενσύμων ανά έτος την τελευταία πενταετία ως απαραίτητη προϋπόθεση για τη μειωμένη σύνταξη? Αυτό δεν είναι αμαρτία από το Θεό? Δεν είναι αμαρτία. Δηλαδή είναι κάποιος που έχει 7.000 μεροκάμα. Έτσι. Και δεν έχει ο άνθρωπος τα τελευταία χρόνια από 100-100-100. Τα 5. Δεν θα πάρει τη σύνταξη του μειωμένη. Μειωμένη τι να πάρει, παιδί μου. Τελικά, κύριε Χατζόπουλε, έχω ακούσει πάρα πολλούς συνταξιούχους να λένε το εξής. Δεν ξέρω, μπορεί να το συμμερίζεστε, μπορεί και όχι ως αφράση, ότι τελικά καταντήσαμε, λέει, οι συνταξιούχοι να είμαστε η καλή αγελάδα, την οποία αρμέγουν μέχρι να ψοφήσει. Μέχρι να ψοφήσει. Αυτό είναι αλήθεια. Μας έχουν προηγούμενες 142 μας έχουν πάρει μέχρι σήμερα. Αυτοί που λένε ότι καταργήσαν τα μνημόνια. Πού καταργήθηκε το μνημόνιο? Δηλαδή καταργήθηκε σε όλους εκτός από εμάς. Δηλαδή σφάλι λεγγύη δεν ήταν το 10, γιατί δεν καταργείται? Και γιατί τα 9,5 δις εκεί τα έχουν για μαξιλάρι στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Ας βρουν άλλο μαξιλάρι. Έχουν τόσα χρήματα να βάλουν μαξιλάρι. Έχουν πολλά. Σε εμάς πάλι. Και γι' αυτό θέλω να σας πω για την σφάλι λεγγύη. Γίνεται μεγάλη. Κάνουμε μεγάλο αγώνα. Είναι πολλοί συνάδελφοι. Να σας πω χαρακτηριστικά, εχθές με πήρανε πάνω από 10 συνταξιούχοι από την Κομωτινή γιατροί. Να μου δώσουν συγχαρητήρια, να συμμετέχουν και αυτοί. Γιατί εμείς τι κάνουμε? Έχουμε το πρόγραμμα, βγάζουμε τις διαφορές και στέλνουμε στον κύριο Μητσοτάκη το αίτημά μας, γιατί θέλει νομοθετική ρύθμιση, να το κάνει πράξη. Είναι 750.000 συν 120, πάμε 880.000. Μη λίγοι ο κόσμος. Σας λέω πράγματα που είναι απλά, αλλά και αυτό που σας είπα όμως με το ΕΚΑΣ είναι πολύ σημαντικό να μας έρθει. Μάλιστα. Τα απλά τα οποία έχουν γίνει τόσο δύσκολα σε βάρος σας, και ουσιαστικά αυτό το οποίο εσείς προσωπικά ελέτε σε όλους τους τόνους είναι ότι αυτό το οποίο διεκδικείτε είναι η αξιοπρεπής διαβίωσή σας. Δικές σας λέξεις χρησιμοποιώ, κύριε Χατζόπουλε. Ακριβώς. Και κάτι άλλο. Εάν πάρουμε τα χρήματα, αν πάρουμε 700 ευρώ κάθε χρόνο στα δώρα, πού θα πάνε τα λεφτά? Στην αγορά. Αν πάρουμε τα 9,5 δις από την ΕΑΣ, πού θα πάνε? Στην αγορά. Θα πάνε στα μαγαζιά, θα πάνε παντού, θα μπορούν να ζήσει και ο κόσμος. Γιατί θα πάρει κανένας 700 ευρώ να τα βάλει στην τράπεζα? Εδώ 100 ψίχουλα έδωσε ο Μητσοτάκης προεκλογικά και δεν προλάβανε να τα πάρουν οι άνθρωποι. Δεν προλάβανε να πάνε στο σούπερ μάρκετ. Εδώ έχετε καταλάβει ότι τα φαρμακεία έχουν ανοίξει δευτέρια. Δεν μιλάμε για άλλα πράγματα. Ρωτήστε, δεν το λέω κάτι. Εγώ δεν λέω πράγματα. Εμείς είμαστε μέσα στην αγορά και εσείς. Εκείνοι που δεν είναι στην αγορά, εκείνοι που δεν επισκέπτονται το σούπερ, εκείνοι που δεν επισκέπτονται το φαρμακείο, εκείνοι που βρίσκονται άλλοι προστατευμένοι μέσα σε γυάλες. Εκείνοι, ναι, αξίζει να τους τα λέτε για να τα γνωρίζουν, κύριε Χατζόπουλε. Αυτό, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, θέλω να σας ευχηθώ μια πολύ καλή μέρα να έχετε. Και εγώ, και να είστε καλά και υγεία πάνω απ' όλα. Έτσι, να είσαστε καλά, πάντα.